Λοιπόν, καλησπέρα. Τι κάνουμε? Σήμερα θα σας δείξω τι αγόρασα από το Athenscon 2025. Πήγα το τρίμηνο που μας πέρασε, Παρασκευή, Σαββατοκυριακή, και είπα για αγόρασα κάρτες Pokemon και διάφορα ενδιαφέρον πράγματα που θα σας τα δείξω στα επόμενα βίντεο. Θα έχουμε διάφορα parts. Το πρώτο part θα είναι που ανοίγω, που θα σας δείξω τα πρώτα πράγματα που αγόρασα. Και τα άνοιξα εκεί πέρα. Γι' αυτό είναι βασικά αυτό το βίντεο. Οπότε θα δείξω τις κάρτες που αγόρασα εκεί και τις άνοιξα εκεί. Γιατί αυτό ήταν και ένα concept του Athenscon, να ανοίγεις και κάρτες εκεί πέρα, από όσο φαίνεται. Και πήγα και άνοιξα κάποιες ασιάτικες κάρτες. Τώρα αυτές είναι λογικά είναι οι ιαπωνικές, δεν πιστεύω είναι κορεάτικες. Οι ιαπωνικές θα είναι. Άνοιξα την Ιόνο που ενθουσιάστηκαν πάρα πολύ όλοι. Άνοιξα αυτή εδώ πέρα την καρτούλα. Άνοιξα Pikachu X. Αυτό είναι η πρώτη που άνοιξα. Εντάξει. Αυτά εδώ είναι από το Mega Dream Packs που κάνανε 18 ευρώ. Και μετά άνοιξα και αυτά εδώ από τα ασιάτικα. Άνοιξα αυτό το Full Art που ήταν πολύ μπομπέ, ωραίο. Ας πω αυτό μου άρεσε πιο πολύ από τα άλλα. Εντάξει, και η Ono είναι Full Art και μάλλον πιάνει πιο πολλά λεφτά από το χαρτωμένο αυτό. Ωστόσο και αυτό είναι πολύ όμορφο. Ας κάνουμε λίγο την Ono. Και ας πούμε και τι άλλα άνοιξα από τα κινέζικα που εμένα μου άρεσαν αρκετά. Γι' αυτό τα άνοιξα και τα ξανά άνοιξα. Πάμε να ανοίξουμε όλα. Θα δούμε. Οκ. Και αυτό. Ωπα ρε, το έχω χάσει αυτό. Έχεις και αυτό εδώ πέρα. Oh shit. Αυτό πώς δεν το είχα βάλει μέσα στο λιβάκι μόνο το. Oh shit. Oh shit. Οκ, αυτό πήγε λάθος. Ναι. Ας το βάλουμε κατευθείαν αυτό μέσα σε ένα. Ρε μα, πώς έγινε αυτό? Το έχω ξεχάσει τελείως μέσα στο πανικό. Οκ, οπότε έχουμε αυτό, το οποίο είναι και αυτό πολύ καλό. Τώρα με ρωτήσετε για αξίες, πρέπει να το ψάξω μετά γιατί είναι και ξένα. Οπότε δεν ξέρω ακριβώς τώρα τι παίζει, είναι καινούργια. Athenscon, ναι. Ελπίζω να μην έχω τίποτα άλλο έτσι εδώ πέρα περίεργο. Θεέ μου. Λοιπόν, για να δούμε. Έχουμε αυτό που είναι Pokéball, Πιτσαντούλα, ενέργεια. Οκ. Εντάξει. Έχουμε αυτά χόλο. Έχουμε ακόμα ένα με Pokéball. Ναι, γενικά αυτά άνοιξα από τα κινέζικα. Και εκεί πέρα άνοιξα και δύο αγγλικά πακετάκια από Journey Together. Να βάλω λίγο αυτά στην άκρη. Man. Αυτά πώς μου διέφυγε αυτό? Και βασικά γιατί δεν μου δώσω κατευθείαν το Blue Under και μου το αφήσαν έτσι αυτό. Αυτό ήταν το ίδιο καλό. What the fuck? Τέλος πάντων. Δεν το σχολιάσω όλο αυτό. Θα βάλω και μετά και αυτά σε top loaders, αφού είναι κομπλέ, αλλά μετά δεν θα σας απασχολήσω άλλο με αυτά. Εντάξει. Και άνοιξα και αυτά εδώ πέρα. Γι' αυτό τα βάλα σε αυτό το βίντεο, επειδή ήταν ήδη ανοιχτά, αλλιώς θα τα βάλαμε στα άλλα βιντεάκια.
τα οποία έχουν και αυτά X. Άνοιξα 2 πακετάκια και ήταν X. Ήταν τα 2 τελευταία του μαγαζιού που πήρα. Δεν θα πούμε ονομασίες μαγαζιών, επειδή πήγα σε όλα τα μαγαζιά βασικά με κάρτες του Athens, οπότε έχω πάρει απ' όλα. Δεν το κάνουμε θέμα, γιατί δεν έχουν για χορηγίες. Αυτό το έχω, το Among Us X. Εντάξει, δεν είναι κάτι φοβερό, 1€ έκανε αυτή η κάρτα, σιγά. Όμως αυτό δεν το έχω και ήταν καλή φάση. Τάπου κοκό. Δεν ξέρω, είναι όμορφο, είναι X. Δεν παίζει να κοστίζει ούτε μισό ευρώ. Αλλά πέτυχα 2 X σε 2 φακελάκια. Και αυτό είναι καλή φάση. Επίσης αγόρασα αυτό το playmat. Να σας το δείξω και αυτό. Τώρα εδώ έτσι πως είμαστε. Να σηκώσω λίγο το stand. Αυτό το αγόρασα μόνο 17€. Το αγόρασα αποκλειστικά για τους σκοπούς στο βίντεο. Και το άλλο που αγόρασα είναι αυτό το top loader box, που είναι να βάζετε τα top loaders μέσα. Και το πήρα για να τα έχω κάπως κυλίδα το top loader, να μην τα έχω χύμα σε κουτάκια κτλ. Αυτά προς το παρόν, τα λέμε στα επόμενα βίντεο.